Άρα, πώς καταλαβαίνουμε ότι ένα σώμα έχει επιτάχυνση όταν λέμε μεταβάλλεται τη ταχύτητά του. Είπαμε ευθύγραμμη ομαλή κίνηση. Ευθύγραμμη κίνηση, το ομαλή σημαίνει ότι η ταχύτητα είναι σταθερή, άρα σε ίσους χρόνους έχουμε συμμετωπίσει. Άρα, ποια θα είναι η μεταβαλλόμενη κίνηση? Είναι η ευθύγραμμη κίνηση που η ταχύτητα μεταβάλλεται. Η μεταβολή μπορεί να αύξηση ή μείωση. Άρα η επιτάχυνση που αναφέρεται στη μεταβολή της ταχύτητας ενός κινητού. Πώς ορίζεται στον πηλίκο της μεταβολής ταχύτητας προς την αδύση χρονική διάρκεια? Αν θυμηθούμε τον ορισμό της ταχύτητας που το V είναι ΔΧ προς ΔΤ, επειδή το ΔΤ είναι πάντα θετικό, το V έχει ίδιο πρόσημο με το ΔΧ, παιδιά, έτσι, όχι με το Χ. Όπως και το Α έχει ίδιο πρόσημο με το ΔΒ, άρα το πηλίκο μεταβολής ταχύτητας προς μια χρονική διάρκεια, άρα το Α έχει ίδιο πρόσημο με το ΔΒ. Λέω, η επιτάχυνση και η ταχύτητα έχουν πάντα ίδια διεύθυνση. Θυμάστε τον Έσμπορνα, ένα μαθητή ή μια μαθήτρια, κυρίως μαθητή συνήθως. Αν οι Β και Α έχουν ίδιο πρόσημο ή και τα δύο συν και τα δύο πλήν, η κίνηση είναι επιταχυνόμενη. Αν είναι αντίρροπα, η κίνηση είναι επιβραδυνόμενη. Επιταχυνόμενη ονομάζεται η κίνηση όπου η ταχύτητα σαν μέτρο αυξάνεται. Δεν με ενδιαφέρει αν πάει από συν 5 σε συν 8 ή πλην 5 σε πλην 8. Το μέτρο κοιτάμε. Το συν και το πλην αφορά κατεύθυνση. Ενώ αν το Β και το Α είναι τερόσημα, το μέτρο μειώνεται, η κίνηση είναι επιβραδυνόμενη. Είτε πάει από συν 5 σε συν 3 ή από πλην 5 σε πλην 3. Κοιτάμε, κάνει το μέτρο. Το συν σημαίνει κατευθύνεται, είπαμε, προς τα θετικά και το πλην προς τα αρνητικά. Διανυσματικό είναι το μέγεθος. Είπαμε, προσέξτε τις μονάδες που είναι από το ΔΒ προς ΔΤ, που είναι μέτρα ανασκόντων μέτρα ανασκόντων τετράγωνα. Άρα, όπως ακριβώς ο τύπος αυτός ήταν ο ορισμός της ταχύτητας. Και μετά, άρα δεν λέω όχι και όχι, άρα η ταχύτητα μπορεί να μεγαλώνει να μικραίνει. Και μετά πήραμε τον ορισμό της ταχύτητας στην ομαλή, που με όχι και όχι, που σημαίνει ότι το πηλίκο είναι σταθερό, άρα το ΔΧ και το ΔΒ, το ΔΧ και το ΔΤ είναι μεγέθη ανάλογα, άρα σταθερή ταχύτητα σημαίνει ότι σε ίσους χρόνους έχουμε συμμετωπίσεις. Από εδώ βγήκε η χρονική της μετατόπισης, η χρονική του διαστήματος. Αν βάλω όπου ΔΧ το Χ πλην Χ0 κλείσω προς Χ, το Χ ίσο με Χ0 συν Β επί Τ πλην Τ0, άρα όλα στην ευθύγραμμη και ομαλή κίνηση προκύπτουν από ένα όχι και όχι, από ένα σταθερό πηλίκο. Έτσι, λέμε, ευθύγραμμη και ομαλή κίνηση, η ταχύτητα είναι σταθερή. Ευθύγραμμη μεταβαλλόμενη κίνηση, η ταχύτητα μεταβάλλεται, άρα αυξάνεται ή μειώνεται. Ευθύγραμμη, λέω, ομαλά μεταβαλλόμενη, σημαίνει ότι η ταχύτητα μεταβάλλεται ομαλά, άρα ισόποσα, δηλαδή με σταθερή επιτάχυνση. Άρα όταν ακούμε τη λέξη ομαλά μεταβαλλόμενη, σημαίνει η ταχύτητα μεταβάλλεται ομαλά, δηλαδή ισόποσα, άρα να το δεύτερο όχι και όχι, άρα το ΔΒ και το ΔΤ είναι μεγέθη ανάλογα. Τι σημαίνει σταθερή επιτάχυνση? Σημαίνει σταθερή μεταβολή της ταχύτητας ανά δευτερόλεπτο. Δηλαδή το ΔΒ και το ΔΤ είναι μεγέθη ανάλογα. Από το πηλίκο αυτό βγαίνει ότι το ΔΒ είναι α επί ΔΤ, όπου ΔΒ είναι Β πλην Β0 ίσο με α επί Τ πλην Τ0. Αν λύσω και ως προς Β, θα βγάλω τη χρονική εξίσωση της ταχύτητας, α επί Τ πλην Τ0. Να βάλουμε όπου τ 0 το 0. Άρα το Β είναι Β0 συν α επί Τ. Είναι η χρονική εξίσωση ταχύτητας, όπου το Β0 και το α είναι σταθερά, με αλγευρικές τιμές. Αν είναι και τα δύο συν και τα δύο πλην, η κίνηση είναι επιταχυνόμενη, συν πλην πλην συν, η κίνηση είναι επιβραδυνόμενη. Άρα, ποια κίνηση είναι ευθύγραμμη και ομαλή? Εκείνη που η ταχύτητα είναι σταθερή. Ποια κίνηση είναι η ευθύγραμμη μεταβαλλόμενη? Εκείνη που η ταχύτητα είναι, η κίνηση είναι ευθύγραμμη και η ταχύτητα μεταβάλλεται. Άρα, όταν λέμε ομαλά μεταβαλλόμενη, η ταχύτητα μεταβάλλεται ομαλά, δηλαδή ισόποσα. Άρα, σε ίσους χρόνους έχουμε ίσες μεταβολές της ταχύτητας, η ταχύτητα δηλαδή αυξάνεται ή μειώνεται, είπαμε, με ίδια μεταβολή. Και δίνουμε ένα παράδειγμα.
Άρα, ένα παράδειγμα να πούμε, έστω ότι έχω ένα κινητό που η ταχύτητά του είναι αρχικά 10, μετά πάει 20, 30, 40, 50. Άρα τι κάνει η ταχύτητα, αυξάνεται. Και μάλιστα τι βλέπουμε, ότι ανά δευτερόλεπτο, στο πρώτο δευτερόλεπτο, η αύξηση της ταχύτητας, παίρνω το μέτρο εδώ, είναι στο πρώτο σεκόντ, η ταχύτητα αυξήθηκε κατά 5 μέτρα, κατά 10 μέτρα ανά σεκόντ ανά σεκόντ, άρα λέμε η επιτάχυνση έχει μέτρο 10 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο. Και μάλιστα τι σημαίνει ότι η επιτάχυνση είναι σταθερή, ότι σε κάθε ένα δευτερόλεπτο έχουμε εδώ ίδια αύξηση ταχύτητας. Το βλέπετε, η ταχύτητα είναι 10, 20, 30, 40, 50. Άρα σε κάθε διάρκεια ενός σεκόντ έχουμε ίδια μεταβολή της ταχύτητας. Άρα ομαλά μεταβαλλόμενη κίνηση, εδώ είναι ομαλά επιταχυνόμενη. Είναι ευθύγραμμη, ομαλά επιταχυνόμενη. Ευθύγραμμη, ευθεία γραμμή. Επιταχυνόμενο η ταχύτητα αυξάνεται. Το ομαλά αυξάνεται με σταθερή επιτάχυνση, δηλαδή σε κάθε σεκόντ έχουμε ίδια αύξηση ταχύτητας. Γενικά η ίδια μεταβολή. Εδώ βλέπετε η ταχύτητα αυξάνεται ανά σεκόντ κατά 10, άρα 10 μέτρα ανά σεκόντ ανά σεκόντ, 10 μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνο. Ενώ εδώ μειώνεται κατά 10. Βλέπετε 190, 80, 70. Η κίνηση αυτή είναι επιβραδυνόμενη. Έχουμε ίδια μείωση της ταχύτητας ανά σεκόντ, δηλαδή ανά 10. Άρα τι σημαίνει σταθερή επιτάχυνση, άρα αυτή η κίνηση είναι ευθεία ομαλά επιβραδυνόμενη κίνηση. Σταθερή επιτάχυνση σημαίνει όχι και όχι το ΔΔ και το ΔΤ, δηλαδή είναι μεγέθη ανάλογα, δηλαδή σε κάθε ένα σεκόντ έχουμε η ίδια μεταβολή της ταχύτητας, δηλαδή η ίδια αύξηση, η ίδια μείωση. Προσέξτε το δεύτερο παράδειγμα που δίνω εδώ, η ταχύτητα. Τη στιγμή 0 είναι 10, μετά πάει 20. Στο πρώτο σεκόντ αυξήθηκε κατά 10. Μετά από 1 έως 2, από 20 πάει 40, άρα αυξήθηκε κατά 20. Άρα από 10 πάει 20, αυξήθηκε κατά 10. Από 20 γίνεται 40, αυξάνεται κατά 20. Από 40 γίνεται 80, αυξήθηκε κατά 40. Άρα τι κίνηση είναι αυτή? Πρώτα απ' όλα είναι επιταχυνόμενη, γιατί η ταχύτητα αυξάνεται. Είναι ομαλά επιταχυνόμενη? Όχι, γιατί ανά σεκόντ τι κάνει? Αυξάνεται η μεταβολή της ταχύτητας. Άρα αυξάνεται και η επιτάχυνση. Όταν λέμε αυξάνεται η επιτάχυνση, αυξάνεται η μεταβολή της ταχύτητας ανά σεκόντ. Δηλαδή ανά σεκόντ η ταχύτητα μεγαλώνει περισσότερο. Δηλαδή εδώ μεγαλώσει κατά 10, εδώ κατά 20, εδώ κατά 40. Ενώ η ομαλά επιταχυνόμενη αυξάνεται με ίδια μεταβολή, ισόπωσα δηλαδή. Άρα αυτή η κίνηση είναι επιταχυνόμενη απλά, με αυξανόμενη επιτάχυνση, δηλαδή αυξάνεται η μεταβολή της ταχύτητας ανά σεκόντ, η ταχύτητα μεγαλώνει περισσότερο δηλαδή. Και ένα τελευταίο παράδειγμα, η ταχύτητα. Τη στιγμή 0 είναι 10, μετά γίνεται 20. Μετά πάει 25, άρα στο πρώτο δευτερόλεπτο αυξήθηκε κατά 10, στο δεύτερο από 20 γίνει 25, αυξάνεται κατά 5, στο τρίτο πάει από 25, 28, αυξάνεται κατά 3. Άρα προσέξτε, γιατί η κίνηση είναι επιταχυνόμενη, γιατί η ταχύτητα μεγαλώνει σαν μέτρο. Είναι ομαλά επιταχυνόμενη? Όχι. Τι είναι επιταχυνόμενη με μειούμενη επιτάχυνση. Δηλαδή βλέπετε ότι ανά σεκόντ μειώνεται η αύξηση ταχύτητας. Δηλαδή αυξήθηκε κατά 10, μετά κατά 5, άρα κατά 8. Γι' αυτό και λέμε ότι η επιτάχυνση δεν έχει καμία σχέση με την ταχύτητα. Μπορεί η ταχύτητα ενός σώματος να είναι πάρα πολύ μεγάλη, αλλά να είναι σταθερή. Αν είναι σταθερή, το ΔΔ θα είναι 0, άρα το α θα είναι 0. Η επιτάχυνση εκφράζει τη μεταβολή της ταχύτητας. Σταθερή επιτάχυνση, η ίδια μεταβολή 10, 20, 30, 40, 50. Ότι αυξάνεται ή μειώνεται το α, η επιτάχυνση, σημαίνει αυξάνεται ή μειώνεται η μεταβολή της ταχύτητας ανά σεκόντ. Στα παραδείγματα, να την χρονική της ταχύτητας, με β, 0 και α, το β και το τ είναι μεταβλητές, άρα αν είχα β με 10 συν 2t ή β πλην 10 συν 2t, στο πρώτο παράδειγμα το β 0 10 το α2 και τα δύο πρόσημο συ. Στο δεύτερο παράδειγμα το β 0 πλην 10 στο άλλο πλην 2, τι παρατηρούμε? Ότι το β και το α έχουν ίδιο πρόσημο ή και τα δύο συν και τα δύο πλην, άρα το μέτρο της ταχύτητας αυξάνεται. Το βλέπετε, αν βάλω εδώ το άφησο με 1, η ταχύτητα πάει από 10-13 προσταθετικά. Εδώ αν βάλω το άφησο με 1, πάει από πλην 10 σε πλην 13. Άρα αυξάνεται το μέτρο της ταχύτητας. Άρα εδώ είναι ευθύγραμμη ομαλά επιταχυνόμενη. Ενώ εδώ
Εδώ το v0 είναι 10 του α είναι πλην 2. Άρα v0 θετικό α αρνητικό. Εδώ v0 αρνητικό α θετικό. Άρα το v και το α βλέπουμε ότι είναι αντίρροπα διανύσματα. Αν βάλουμε τάφτο με 1, πάει από 10 γίνεται 8. Εδώ που τάφτο είναι πάει από πλην 10 γίνεται πλην 8. Άρα το μέτρο μειώνεται, είτε κινείται προς τα θετικά είτε προς τα αρνητικά. Γι' αυτό η κίνηση ονομάζεται ευθύγραμμη ομαλά επιβραδυνόμενη.